Καλησπέρα. Αποφάσισα να αρχίσω αυτό το κανάλι στο YouTube, όπου θα μιλήσω ανοιχτά για το πρόβλημά μου, το οποίο λέγεται αποπροσωποποίηση και αποπραγματοποίηση και με στοιχειώνει από την εφηβική μου ηλικία ως τώρα που είμαι στα άτα. Τώρα θέλετε 30, θέλετε 40, πάντως είμαι άντα. Άντα και. Πήρα αυτή την απόφαση επειδή ζω όλα μου τα χρόνια, όλη τη ζωή μου με αυτό και συνέχεια, δηλαδή 24 ώρες το 24ωρο. Από όσο γνωρίζω, καταρχήν να πω ότι δεν είμαι γιατρός, απλά μοιράζομαι την εμπειρία μου και αν υπάρχει ανταπόκριση όπως βλέπω ότι υπάρχει στο ίντερνετ με το συγκεκριμένο θέμα από Έλληνες και Ελληνίδες, αν υπάρχει και στο κανάλι του YouTube και μπορώ με κάποιο τρόπο να εκφράσω τη γνώμη μου και να βοηθήσω, ευχαρίστως να το κάνω, αλλά το ξανατονίζω, δεν είμαι γιατρός. Η μόνη βοήθειά μου θα είναι η εμπειρία μου, που κατά την ταπεινή μου γνώμη δεν είναι καθόλου μικρή, γιατί είναι κοντά στα 30 χρόνια και. Από όσο ξέρω αυτό το σύντομα, το βιώνουν κάποια άτομα, κάποιοι άνθρωποι σαν σύντομα του άγχους, σύντομα διαταραχής πανικού, μετά από μια μεγάλη κατάθλιψη ίσως, από μια μεγάλη απογοήτευση, από ένα πολύ τραγικό γεγονός. Στην δική μου περίπτωση, από όσο γνωρίζω, είναι κυρίως από ένα πολύ άσχημο γεγονός. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες, τουλάχιστον όχι ακόμα. Στην πορεία, αν δω ότι υπάρχει ανταπόκριση, μπορεί και να μπω. Τι κάνει τώρα αυτή η κατάσταση, αυτό το σύμπτωμα? Λοιπόν, από προσωποποίηση, άσχετα που θα έχω ένα link από κάτω που θα την εξηγεί, θα σας πηγαίνει κάπου, αν μπορεί να μου το επιτρέψει στο YouTube, στο Google, ώστε να μπορείτε να δείτε ακριβώς τι είναι η αποπροσωποποίηση. Αν και ευελπιστώ να το δουν το κανάλι μου άτομα τα οποία το βιώνουν και ξέρουν εκ πάνω κάτω τι είναι και θέλουν να το μοιραστούν. Και αυτός είναι και ο λόγος εξάλλου που αποφάσισα να αρχίσω αυτό το κανάλι στο YouTube. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο που διάλεξα τον εξωγήινο, γιατί κάποιος με αποπροσωποποίηση νιώθει σαν εξωγήινος. Νιώθει αποσπασμένος από την πραγματικότητα, από τον εαυτό του, από τα συναισθήματά του, νιώθει σαν ρομπότ, δεν υπάρχει καμία επικοινωνία με κανέναν, είναι πολύ δύσκολο, μπορεί να συμβαίνει δηλαδή, αλλά δεν τη νιώθει. Είναι μηχανική τελείως. Όλα τα βλέπει σαν θεατής, δεν συμμετέχει ούτε ελάχιστα. Ο κόσμος έχει πάψει να είναι αληθινός, αυτό κάνει η αποπραγματοποίηση. Είναι απλά μια φωτογραφία ο κόσμος. Όσο και αν ακούγεται περίεργο για κάποιους που δεν το έχουν βιώσει, ο κόσμος γίνεται μια φωτογραφία που είναι και άχρωμη κιόλας και πολύ άσχημη επίσης. Δηλαδή, κατά την ταπεινή μου γνώμη, βλέπεις τα πάντα εκτός από την πραγματικότητα, γιατί έχω γιατρευτεί μερικές φορές, έστω για λίγο, με πολύ μεγάλη προσπάθεια δική μου και η πραγματικότητα δεν έχει καμία σχέση με αυτό που βιώνει κανείς, με την αποπραγματοποίηση και την αποπροσωποποίηση. Αυτά για αρχή. Περιμένω να δω αν υπάρχει γενικά ανταπόκριση στα σχόλια και γενικά στο βίντεο μου και αν υπάρχει με άτομα που περνάνε κάτι παρόμοιο και θέλουν να το μοιραστούν και έχουν κάποιες απορίες, ευχαρίστως να βοηθήσω. Να είστε καλά, ο εξωγήινος.